Φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε στο Κώστας Παπαέλληνα, στο Στρόβολο, την έδρα του Κεραυνού, για το μεγάλο ντέρπι της 20ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος, ο PAP Basket League, στην πορεία του παιχνιδιού. Λοιπόν, όλα έτοιμα για τον Τζάμπολ. Η μπάλα στα χέρια του κύριου Χαράλαμπου Καρακατσούνη, King. Kenny Parker δίνει στο Σάιμον Μιχαήλ που θα πάει στο καλάθι. Σφύριγμα, έχουμε καλάθι και φάουλ. Έρχεται ο Μπάρκερ και παίρνει την μπάλα, βρίσκει αρκετό χώρο έτσι ώστε να πετύχει και το καλάθι. Λίγο εκεί η άμυνα του Ιερονιμίδης. Θα κάνει το σιούτ μέσα από τον Βίκτορα Ιερονιμίδη. 18-12 μειώνει ο Αποέλ που... Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο που τον έχουμε δει τώρα να επανέρχεται στην δράση. Το κλέψιμο από τον Ιερονιμίδη. Θα δώσει την πάσα στον Χάρπερ, ο οποίος θα καρφώσει πολύ όμορφα για να κάνει το 18-16. Εδώ η επανάληψη. Ωραία πάσα από τον Ιερονιμίδη. Ασίστ με το ένα χέρι στο Ρος. Αυτός τον Μπάρκερ. Εκείνος στο Σάιμον Μιχαήλ. Ωραία η πάσα από τον Σάιμον στον Ρος. Θα ήταν κρίμα να μην πετύχαινε εκεί το καλάθι ο Ρος. Ψάχνοντας την άμυνα του από ελεκτός θέσης. Από μακριά ο Απουγκάρ θα πετύχει δεύτερο συνεχόμενο τρίποντο για τον Κεραυνό. Πολύ γρήγορα εντός του πρώτου λεπτού της δεύτερης περίοδου, εδώ η επανάληψη της φάσης. Κακό το τελείωμα από τον Αποέλ. Ευκαιρία τον Κεραυνό να αυξήσει το προβάδισμα. Πάρκερ. Ωραία ενέργεια εκεί από τον Κένι Πάρκερ. Ξανά πίσω στο Κώστας Παπαέλληνας, βλέπετε πλάνο από την κερκίδα. Τρέχει ένα επιμέρους σκορ. Ένα σερί 6-0. Μπαίνει τέλος όμως με αυτό το εύστοχο σιούτ. Τραυματισμός στο πρόσωπο που του στέρισε και τη συμμετοχή με την εθνική πριν από ένα μήνα. Ο Πέπερ για τρεις μέσα. 41-28 μπροστά ο Κεραυνός που παίρνει και το μεγαλύτερο υπέρ του προβάδισμα σήμερα. Συν 13. Εδώ η επανάληψη της φάσης. Το 21-19 της πρώτης περίοδου. Έγινε 48-28. Ανέκφραστος ο κύριος Κωνσταντίνης, προμήθειας του Αποέλ, βλέπει τη ομάδα του να μην αποδίδει στο δεύτερο δεκάλεπτο. Να είμαστε όμως και δίκαιοι, ο Κεραυνός πρόλαβε το σιούτ. Δεν είχε τύχει όμως. Fast break για τον Αποέλ με τον Σιόν, με τον Σιόν Κέμπ πήγα να πω. Παρασύρθηκα από την θρηλυκή μορφή. Μπάρκερ. Ελεύθερος ο Πέπερ από λίγο έξω από τον ζωγραφιστό. Και ασφαλώς από εκεί δεν πρόκειται να στοχίσει. Για το 56-35, εδώ η επανάληψη. 4-0 σερί για τον Αποέλ. Αποκάρ για 3. Θα απαντήσει ο Αποκάρ που... Κούνας. Ψάχνει τον Χάρπερ. 11-25, που και πάλι είναι κακό ποσοστό. Και αρνούσε 9-13 από την γραμμή των ελευθέρων βολών. 9-16 τρίποντα ο Κεραυνός, 5-16 ο Αποέλ. Και τα 4 τρίποντα κάνουν μεγάλη διαφορά. Νάτος ο Πίλαβας, σιούτ 3 πόντων μέσα, που ανέβηκε είναι η αλήθεια τελευταία 2-3 λεπτά. Αυτό χρειάζεται ο Αποέλ. Κούνας τον Ιερονιμίδη. Ωραία πάσα του Ιερονιμίδη στον Μπράιαν Χάρπερ. Αυτό θα καρφώσει. Τζέφερσον ψάχνει την πάσα, θα δώσει στον Κούνα αυτό την έξτρα πάσα στον Ανδρέα Πίλαβα, που θα εστοχίσει από τα 6-75. 62-54. Ή και την δεθαποκαθίστηση. Ο Κεραυνός όμως έκανε πολλά λάθη στα τελευταία στάδια της τρίτης περίοδου. Τώρα ξεκινάει καλύτερα με τον Ρος. Θυμίζουμε ο Αποέλ κατάφερε και μείωσε στους 8 πριν από λίγο. Ρος για 3. Μέσα. 73-54 και ο Κεραυνός δείχνει ποιος είναι το αφεντικό σήμερα. Αυτή τη φορά τον κλείνει. Ο Τζέφερσον καλή. Η ενέργεια εκεί από τον Χάρπερ στην άμυνα. Έδωσε την ευκαιρία στο Αποέλ να φύγει στο fast break με το επιθετικό rebound και τη δεύτερη προσπάθεια. Ο Μάρβιν Τζέφερσον πέτυχε το καλάθι. 78-60 μειώνει ο Αποέλ. Σάιμον Μιχαήλ. Ο Αποκάρ έξτρα πάσα στον Άρη Κορονίδη που θα ευστοχίσει και πάλι από τη γωνία. Ο έμπειρος, ο Άρης ο Κορονίδης που ήρθε στην Κύπρο μικρός στα 16 του. Έπαιξε στον Αποέλ, στον Κεραυνό. Επέστρεψε στην Ελλάδα, έπαιξε, πρόσφερε και προσφέρει στην εθνική ομάδα ο Άρης Κορονίδης. Κούνας και αυτός ένα καλάθι 3 πόντων, 81-64. King,
90-73 θα είναι το τελικό σκορ. Στον Στρόβολο δίνουν τα χέρια οι άνθρωποι των δύο ομάδων που πολύ πιθανόν να πούνε και στα play-off ως δεύτερη και τρίτη. Τέλος λοιπόν του παιχνιδιού. Στον Στρόβολο ο Κεραυνός κερδίζει πολύ πιο εύκολα από ότι θα περιμέναμε μετά το πρώτο δεκάλεπτο, μετά από αυτά που είδαμε στην αρχή του αγώνα τον Αποέλ.